Αχόντισα προτάτσενα! Αχόντισα προτάτσενα! Ήταν όλε τη σύφη. Εκλέψαν την κατσίκα μας. Προσβάλλαν την τιμή. Θάνατος στις φουρτουνάτσιδες. Θάνατος στους βροντάκιδες. Ξεκινάνε βεντέτα, πατέρα. Χριστέ μου. Ετοιμάζεται να γίνει τέτοιο κακό. Πρέπει να με βοηθήσετε, γερόντισσα. Γερόντισσα θα σε πει το πρώτο σου παιδί. Υπάρχει κάποιος που τον φοβάμαι πάρα πολύ. Το Σώτο Πούλο. Πώς μπορεί να βλάψει ένα σεβαστό σαν για σένα? Ποιος μπορεί να πει όχι στον Πούλο? Αγάπησα κάποιον που δεν έπρεπε. Ποιον? Τον Τέρι Φορτουνάκη. Τη Μαρουσό. Ποια Μαρούσο? Βροντάκι. Οι τάπες ωραία. Οι ντάπες. Τα ξανάπες. Χριστέ μου, ο άντρας που αγαπώ στο πλάι μιας άλλης. Αντίο για πάντα. Μάρο! Μάρο! Μωρό! Μωρό. Μάρο! Γουστάρ. Σοκ Γκιζέλ. Η κατάρα της Τζέλας Δε Λα Φράγκα. Δεν την έχω ακουστά, είναι καλή. Δεν υπάρχει καλύτερη στην Παπαριά. Πρεμιέρα Πότε? 3η 24 Σεπτεμβρίου στις 9 το βράδυ με διπλό επεισόδιο για να γελάσει και λίγο το χιλάκι μας. Τσουρώθηκε τρίχα μου. Τόσο καλή, Μεγάλο ζούκ θέλει.